Φάση 2 λοιπόν. Εδώ είναι που εισχωρώντας βαθύτερα στον δρόμο της έρευνάς μας, πάνω στη διαταραχή αυτή, μαθαίνουμε πως οι συμπεριφορές τους δεν είναι τυχαίες, αλλά καλά μελετημένες τακτικές. Τακτικές ενός ανασφαλή, κακιασμένου ανθρώπου. Τακτικές που θέλουν στρατηγική και αποσκοπούν στο να μας πληγώσουν, να μας λυγίσουν και να μας αποδυναμώσουν. Για την καλύτερη εκμετάλλευση και χειραγώγησή τους απάνω μας. Τακτικές που μας απομακρύνουν από τους στόχους μας, από τους άλλους ανθρώπους, μας μπερδεύουν και μας αποπροσανατολίζουν, με σκοπό να μας εξαντλήσουν συναισθηματικά, σωματικά και πολλές φορές οικονομικά, δημιουργώντας παράλληλα μια σχέση συνεξάρτησης. Σε αυτό το σημείο είναι που αρχίζουμε και τεστάρουμε τις προθέσεις τους. Κρατάμε σημειώσεις των γεγονότων και ηχογραφούμε την κάθε συζήτηση μαζί τους. Αν δεν το έχουμε ήδη κάνει, πριν μάθουμε για την ναρκισσιστική διαταραχή. Για να σιγουρέψουμε δηλαδή πως δεν είμαστε τρελοί. Κάποια τη στιγμή το ξεκινήσαμε κι αυτό. Διασταυρώνουμε τις συμπεριφορές τους με όσα μαθαίνουμε και γίνεται όλο και πιο ξεκάθαρο πως οι προσδοκίες τους είναι να έχουν τον έλεγχο των συναισθημάτων μας, των σκέψεών μας, των κινήσεων και των αποφάσεών μας και γενικά τον έλεγχο της ζωής μας, για να γεμίσουν τα κενά τους και να ταΐσουν τον σαδισμό τους. Και θυμώνουμε σε αυτή τη φάση, θυμώνουμε πολύ. Στη φάση αυτή είναι εύκολο να χάσουμε την μπάλα. Ή αποδεχόμαστε το θυμό μας και μας επιτρέπουμε να τον νιώσουμε και να τον επεξεργαστούμε συνειδητά, αναλαμβάνοντας και αποδέχοντας τις δικές μας ευθύνες που επιτρέψαμε να δεχτούμε τέτοια συμπεριφορά και δεν κάναμε εμπιστοσύνη στη διαίσθησή μας, για να προχωρήσουμε στο να φροντίσουμε τα τραύματά μας και να αναλάβουμε εξ ολοκλήρου την ευθύνη της δικιάς μας ευημερίας και ευτυχίας, τη δικιά μας ευθύνη για τη ζωή μας, ή αφήνουμε το θυμό για όλο το χρόνο που δώσαμε και όλα τα χρόνια που χάσαμε, τις κακώσεις που δεχτήκαμε, τις ατιμίες, τα ψέματα, τις κοροϊδίες και τις πισόπλατες μαχαιριές, την υποκρισία, τη δυσφήμιση, τα παιχνιδάκια τους, να μας εγκλωβίσει το ρόλο του θύματος. Κάτι που έχω παρατηρήσει να καταλήγει σε αιμονική εκδίκηση. Όπου βλέπουμε το θύμα, τυφλωμένο από θυμό και εκδίκηση, να γίνεται αναπόφευκτα θύτης. Ο θυμός που νιώθουμε δεν είναι μόνο προς τον ναρκιστή, αλλά και προς εμάς, τους ίδιους. Τα βάζουμε με τον εαυτό μας που συγχωρέσαμε τόσες φορές, που επιτρέψαμε όλα αυτά να συμβούν, που δεν καταλάβαμε νωρίτερα, που δεν ακούσαμε τη συνείδησή μας. Γενικά τα βάζουμε, θυμώνουμε προς τον εαυτό μας. Πρέπει εδώ πέρα να ομολογήσουμε όμως πως, και να παραδεχτούμε πως και πριν γνωρίσουμε για την ναρκισσιστική διαταραχή, εκείνος που έλεγα στο πρώτο βίντεο, ανεξέλεκτος θυμός που νιώθαμε, ασυνείδητα προς τον εαυτό μας τον νιώθαμε. Τον είχαμε το θυμό. Με τον εαυτό μας τα βάζαμε και τότε. Μέσα από αυτό το θυμό, σε αυτήν εδώ τώρα τη φάση, ο οποίος γίνεται συνειδητά, μας δίνεται η ευκαιρία να συγχωρέσουμε τον εαυτό μας για όσα μας έχουν συμβεί, για όσα αφήσαμε να μας συμβούν. Να συγχωρέσουμε την άγνοιά μας, να συγχωρέσουμε τη βλακώδες καλοσύνη μας, να συγχωρέσουμε την αφελής επίμονη ελπίδα μας. Αν δεν αποδεχτούμε το θυμό προς τον εαυτό μας, τότε θα τον προβάλλουμε στον ναρκιστή. Και αυτό δεν θα μας επιτρέψει τη θεραπεία του δικού μας ναρκισσιστικού τραύματος.
και την οποιαδήποτε εξέλιξη. Μπορείς να θυμώσεις με ένα blender γιατί δεν ζυμώνει. Όχι. Αφού η λειτουργία του blender είναι να πετσοκόβει και να τεμαχίζει. Θα θυμώσουμε με τον εαυτό μας που επιμένουμε να θέλουμε το blender να ζυμώσει. Έτσι δεν είναι? Και σε αυτή τη φάση, σε αυτή τη φάση, λίγο μεταξύ αυτή της φάσης και της προηγούμενης φάσης, είναι και μία άλλη. Η φάση που θέλουμε να βρούμε το δίκιο μας. Αυτό αξίζει ένα βίντεο όλο δικό του. Συνέχεια.